Έχω 4 παιδιά, 2 μεγάλα, 2 μικρά. Τα μικρά δεν τα παίρνω μαζί μας, λέει, στην εκκλησία, τα αφήνουμε στη γιαγιά, γιατί δεν είμαι ήρεμη, λέει, στη Θεία Λειτουργία. Όταν λέει μικρά, τι εννοεί? Δεν μπορεί να είναι... Το ίδιο κάνει και όταν είναι να τα ταΐσει. Τα 2 μεγάλα τα ταΐζει και τα άλλα τα μικρά δεν τα ταΐζει. Έτσι να τη ρωτήσεις, να δούμε. Έχω κι εγώ απορία. Για να δούμε. Κάνει εξαιρέσεις. Δηλαδή τα 2 μπορούν να τρώνε και τα άλλα δεν μπορούν. Δεν έχουν ανάγκη. Αλίμονο σου, μάνα. Αλίμονο σου. Είσαι υποχρεωμένη και τα 4 να τα πάρεις μαζί σου. Έτσι. Εγώ βλέπω τα κουνέλια μου, όταν έχουν 4-5, δεν παίρνουν τα 2. Όλα μαζί τα παίρνουν για να τα ταΐσουνε. Μέχρι εκεί δεν έφτασε. Όπως έχει ανάγκη το παιδί υλικής τροφής, έτσι έχει ανάγκη και πνευματική τροφή. Θα του στερούσες του παιδιού σου την υλική τροφή γιατί είναι μικρό? Πώς του στερείς την πνευματική τροφή που είναι πιο σημαντική? Διότι αν του στερείς την υλική τροφή, το πολύ πολύ να χάσει μερικά χρόνια από αυτή τη ζωή. Αν του στερείς την πνευματική ζωή, την πνευματική τροφή, του στερείς την αιώνια ζωή. Καταλαβαίνόμαστε ή να τα πω ποντιακά?